Τι κάτι. Ολυμπιονίκης. Okay. Βρισκόμαστε εδώ με τον Ολυμπιονίκη, πρωταθλητή κόσμου και πρωταθλητή Ευρώπης, Κώστα Τριγκόνη. Γεια σου Κώστα, είμαστε για μία φωτογράφηση, αλλά περισσότερα θα μας πει ο Κώστας Τριγκόνης. Αυτή τη φορά αποφασίσαμε να μην έχουμε στημένες ερωτήσεις, αλλά να τραβήξει ο πρωταθλητής και Ολυμπιονίκης μας Κώστας Τριγκόνης ερωτήσεις από αυτές εδώ που κρατάω στο χέρι μου. Κώστα. Ποια να πάρω από την πρώτη. Μας πήγανε. Πώς αγαπάς το σκάφος σου? Το σκάφος άμα δεν το αγαπάς και δεν το φροντίζεις θα σε προδώσει. Είναι προέκταση του εαυτού σου. Οπότε θεωρώ ότι το αγαπώ αρκετά. Γιατί χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει τίποτα. Σαφώς. Λοιπόν, δεύτερη ερώτηση. Χαμογελάτε είναι? Μεταδοτικό. Μονό. Μόνο. Στάση ζωής. Τι κάνεις πριν κοιμηθείς? Ξαπλώνω. Παρακαλώ. Λόγω Χριστουγέννων βασικά, κουραμπιές ή μελομακάρονο? Μελομακάρονο. Τι κάνεις χριστουγεννιάτικα στην πλατεία Αριστοτέλους? Βγάζω φωτογραφίες για το escape. Χα, για το escape ακούσατε? Για να δούμε, για να δούμε, για να δούμε. Αγαπημένο σου είδος μουσικής? Lounge. Lounge. Πάμε μία ακόμα. Πάει με τη θάλασσα. Αγαπημένη σου τουρκική σειρά που είναι και της μόδας? Δεν. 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 Οκ, λοιπόν, πάμε μία ακόμα. Αγαπημένο σου τραγούδι? Έχω εγώ ένα καλό. Για πες. Τριγκονά, καλάτα, μες στη γειτονιά. Θα έπαιζε λόγω εποχής, αλλά δεν μου έρχεται τώρα κάτι στο κεφάλι. Μου έρχεται. Είναι από τους YouTube, Beautiful Day. Τέλειο. Και ταιριάζει και με αυτή την υπέροχη μέρα σήμερα που βρισκόμαστε. Πού? Στην πλατεία Αριστοτέλους. Για ποιο λόγο? Για να κάνουμε φωτογράφηση για το escape. Και τι ακριβώς κάνουμε? Τι κάνουμε? Ναι, τι φωτογράφηση? Συζητάμε. Τι φωτογράφηση? Τι φωτογράφηση κάνουμε, για πες με εσύ. Νομίζω έχουμε σηκώσει ένα καταμαράν στον αέρα στην πλατεία Αριστοτέλους. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Πρώτη φορά. Όχι, πρώτη φορά. Και τελευταία. Και τελευταία. Εγώ πιστεύω ότι θα ξαναγίνει όμως. Θα ξαναγίνει. Γιατί θα το μάθουν κι άλλοι τώρα. Σίγουρα. Το κόλπο. Τέλεια. Κατάλαβες. Τέλεια. Να πάμε να αλλάξουμε από εκεί. Επόμενη ερώτηση. Να μην βλέπω. Όχι. Κάτσε. Ανάποδα. Έτσι. Πήρα. Σήμερα έχει μείον 2 βαθμούς Κελσίου. Ποιες είναι οι πιο ακραίες συνθήκες τις οποίες έχεις ζήσει ως αθλητής? Η πιο ακραία συνθήκη που έχω ζήσει σαν αθλητής και μάλιστα την περιέγραφα και πρόσφατα, αν δεν κάνω λάθος, ήταν μια προπόνηση που είχαμε κάνει εδώ στη Θεσσαλονίκη, όχι με το καταμαράν, ένα άλλο σκάφος που είχα παλαιότερα, 470, όπου χιόνιζε. Και επειδή υπήρξε πολύ μεγάλη μεταβολή θερμοκρασίας, η θάλασσα άχνιζε. Τέλειο, δεν θα πει τίποτα. Και θυμάμαι, επειδή μας είχαν βγάλει και κάποιες φωτογραφίες, πρέπει να είχε μείον 4 βαθμούς. Wow. Περιττό να σου πω ότι μέσα στο νερό, όταν φυσάει, η θερμοκρασία είναι ακόμα πιο χαμηλή, δηλαδή θα ήταν πιο κάτω, λογικά μείον 7 κάπου εκεί. Και όταν ταξιδεύαμε, μας τραβήξαν μερικές φωτογραφίες. Επειδή η θάλασσα άχνιζε, φαινόταν το σκάφος σαν να πετάει στα σύννεφα. Απίστευτο. Ήταν τελείως απίστευτο. Θυμάμαι μετά από το. Επειδή έριξε πάρα πολύ χιόνι εκείνη τη χρονιά, είχαμε έρθει εδώ στην πλατεία Αριστοτέλους στο παράθυρο Μεθέα. Την προπόνηση εκείνη την κάναμε 9 η ώρα το πρωί, 9 με 11, δεν αντέξαμε παραπάνω από 2 ώρες. Μέχρι εκεί ήταν. Και μετά συνέχισε να χιονίζει πάρα πολύ δυνατά. Σαν χιονοθύελα ήταν κάτι. Και ήρθαμε εδώ στο παράθυρο Μεθέα να ζεσταθούμε και βλέπαμε τη χιονισμένη πλατεία Αριστοτέλους. Τέλεια εμπειρία. Ήταν μοναδική εμπειρία. Και... σαν αυτή που ζούμε σήμερα. Εντάξει, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Το καθένα είναι μοναδικό. Ναι, έχει την ομορφιά του. Πάμε. Να μην τις βλέπω. Κάνε μια αφιέρωση στο αγαπημένο σου πρόσωπο. Τι αφιέρωση να κάνω? Το μόνο που μπορώ να ευχηθώ, που είναι το πιο σημαντικό, είναι να έχει την υγεία του. Το πιο σημαντικό, Το πιο σημαντικό από όλα. Τα υπόλοιπα νομίζω έρχονται. Όταν έχεις την υγεία σου και μπορείς
να παλεύεις για τη ζωή σου, πιστεύω ότι τα υπόλοιπα είναι καθαρά στο χέρι σου. Σωστά, έτσι είναι. Έπεισες εσύ τον άλλον ή ο άλλος εσένα για τη σημερινή φωτογράφηση? Εγώ τον έχω. Ναι, χρειάστηκε κόπο. Όχι. Τρόπο. Με εμπιστεύεται. Σ' ακούω. Διάλεξα. Διάλεξες, την έχασα. Ναι. Ναι, Πάμε, άλλη πάμε. μία. Άλλη μία. Μόνο. Μία. Όχι, κι άλλη. Λέγε. Η αγαπημένη σου βρισιά. Άστο, δεν λέγεται. Δεν λέγεται κάτι. Σούπερμαν, Σπάιντερμαν ή Μπάτμαν? Τίποτα από τα τρία. Εγώ. Τριγκόνιμαν. Ούτε τριγκόνιμα. Κάτι. Μπάμπα. Αγαπημένο σου παιδικό? Παιδικό τι. Κόμιξ. Κομίξ. Αστερίξ. Α, τέλειο. Το μαγικό φίλτρο. Όχι, στους Ολυμπιακούς. Τελικά πώς φτάσατε στην πλατεία Αριστοτέλους? Πώς φτάσαμε εμείς στο Πώς σκάφος? ήρθατε, ναι. Λοιπόν, βρεθήκαμε στον Όμιλο, 8:30 η ώρα. Φορτώσαμε το σκάφο μας πάνω σε ένα φορτηγό το οποίο το είχα ετοιμάσει εγώ την προηγούμενη ημέρα. Πήγαινε το φορτηγό μπροστά, ένα αυτοκίνητο πίσω. Εγώ με τον Ντάνη στη μηχανή. Ήρθαμε εδώ πέρα, το στήσαμε, το δέσαμε και όλα καλά. Τέλεια. Όπα, Δύο. Ποια από τις δύο? την πρώτη. Αυτή είναι από αυτή. Πώς λένε το σκάφος σας και γιατί? Δόξα δράμα. Γιατί? Δεν έχει να κάνει με την ομάδα ποδοσφαίρου. Εντάξει. Έχει να κάνει με το εξής. Στον αθλητισμό, στον αθλητισμό και στον πρωταθλητισμό, καλύτερα να το πούμε, όλα κρέμονται από μια κλωστή. Ναι. Και μπορείς να βρεθείς από μία μικρή λεπτομέρεια στη δόξα, στην απόλυτη δόξα, και από μια μικρή λεπτομέρεια στο απόλυτο δράμα. Και ποιος ήταν ο νονός? Ο νονός, ο προπονητής μας, ο Νίκος ο Παπαγεωργίου. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Καταπληκτικό. Άλλη, μην τις χάσουμε. Τι δώρο θέλεις να σου φέρει ο Βασίλης? Την υγειά μου. Πολύ σημαντικό. Όλοι αυτό νομίζω ότι ζητάνε Ναι. τώρα τελευταία. Η τέλεια ερώτηση. Πες μου μια λέξη που αρχίζει από ωμέγα. Ωμέγα. Ωμέγα λιβαρά. Ήμουν σίγουρη ότι θα βρίσκε. Ναι, αλλά ήταν δύο. Δεν ήταν μία. Εντάξει, περιφραστικά. Δεν πειράζει. Είναι και πολύ καλά τα ωμέγα λιβαρά, να το ξέρεις. Πολύ σημαντικά για τον οργανισμό μας. Συμβουλή είναι αυτό προς εμένα. Βεβαίως. Γενικά. Για όλους τους ανθρώπους. Πόσο ψηλά πετάξατε σήμερα? 4,5-5 μέτρα. Wow. Είχε κρυό? Έχει κρύο. Δεν είχε, έχει ακόμα. Ναι, σε βλέπω τρέμεις λίγο. Κι εγώ. Και εσύ. Γιατί διαλέξατε τη σημερινή μέρα? Γιατί σήμερα ήταν η μόνη μέρα που δεν έβρεχε και δεν φυσούσε τόσο. Σωστά. Ναι. Εγώ είχα ακούσει ότι θα χιόνιζε. Και εγώ το περίμενα και θα ήταν ακόμα πιο ιδηλιακά, αλλά δεν κάτσε. Το άλλαξε το μετεωρολογικό για αύριο. Δεν πειράζει, ο ήλιος μας φέρνει πάντα χαμόγελα. Καλύτερα, έτσι, έχει δεν λίγο είναι? περισσότερη ζέστη, μας βλέπει και ζεσθενόμαστε. Ναι. Επιβάλλεται. Επιβάλλεται, δεν θα πει τίποτα. Παρακαλώ. Ποιο είναι το πρωινό ενός αθλητή? Το πρωινό, Το φαγητό. το φαγητό του, συνήθως δημητριακά. Μόνο. Εξαρτάται. Καφέ, τσιγάρα? Όχι. Όχι. Καταχρήσεις δεν έχουμε. Καταχρήσεις έχουμε, αλλά στην περίοδο της ξεκούρασης πιο πολύ, όχι κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας και τα σχετικά. Γενικότερα συνηθίζεις, πιστεύω, και προσέχεις. Ναι. Αυτά που τρως είναι καλό. Στην τελική και οι έρευνες λένε ότι οι άνθρωποι που τρώνε λίγο ζουν περισσότερο. Αυτό είναι αλήθεια. Εγώ Έχουμε δεν ζω, πολύ λίπος. εγώ δεν ζω για να τρώω, τρώω για να ζω. Έτσι πρέπει να κάνουν όλοι. βασικά. Ακριβώς. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Πάμε. Άλλη. Τελικά σκάφος του αέρα ή το σκάφος της θάλασσας δεν τα αλλάζεις με τίποτα? Σκάφος του αέρα Σήμερα που πετάξαμε λίγο γίνατε σκάφος του αέρα. και στη θάλασσα πετάει. Πετάει, τέλειο, ναι. Και στη θάλασσα πετάει. Red Bull Άρα- gives you wings. Σωστό. Red Bull gives Και you για wings. όσους δεν κατάλαβαν στα